Γεια σε όλους και σε όλες. Mike the Cretan. Τι μου κάνετε? Καλή χρονιά παιδιά, χρόνια πολλά σε όλους. Πού σας φέρνω πάλι? Θα κάνουμε εδώ μια μικρή στάση. Τα βουνά μας είναι χιονισμένα όπως βλέπετε, τελευταία κακοκαιρία, και έρχεται κι άλλη. Απλώς έχει συννεφάκι και δεν φαίνεται πολύ καλά. Τα λαζιτιώτικα βουνά, κυρίες και κύριοι. Έβρεχε περίπου 5 μέρες συνεχόμενες στην Κρήτη, με αρκετό κρύο, βροχές, καταιγίδες, κεραυνοί, ιστορίες από εδώ. Αυτή είναι μωρή Κρήτη. Και άμα καθάριζε και το συννεφάκι που είναι εκεί πάνω στο βουνό λίγο να είχαμε και λίγο καλύτερη θέα. Απέναντι είναι ο Ψιλορίτης. Δεν φαίνεται πολύ καλά γιατί έχει λίγο υγρασία. Εδώ τώρα αυτή η κατηφόρα παιδιά είναι από τις χειρότερες μου. Για πάμε. Ο Θεός μαζί μας. Καλό ήταν αυτό, καλό. Τώρα. Όπα! Μαλάκα, αυτό ήταν πιο βαθύ από όσο περίμενα. Δεν γαμιέται. Ήσυχο το ποταμάκι. Να βγούμε πάλι στην άσφαλτο. Τι που πάμε? Πάμε να πλύνουμε τη μηχανή από κάτω. Αυτά είναι. Εδώ είμαστε στα Μαριανό παιδιά. Η βρύση του χωριού είναι αυτή, κάτω τον πλάτανο. Και όπως βλέπετε έχει πλημμυρίσει. Όλα αυτά τα νερά κατεβαίνουν από το βουνό και καταλήγουν εδώ σε αυτή την πανέμορφη πλατεία. Ναι, θα κολυμπήσουμε. Όχι ρε πουτάνα όλα. Πριν δεν μου πέταξε τόσα νερά. Λοιπόν παιδιά μου, αυτό ήταν το σημερινό βίντεο. Ο λίγον τι σαν πίτα γύρω με απ' όλα. Τις καλύτερες μου ευχές λοιπόν να σας δώσω για το 2020. Ό,τι επιθυμείτε να το έχετε. Πάντα κοντά στα αγαπημένα σας πρόσωπα. Και να μην ξεχνάτε να οδηγάτε τα μηχανάκια σας. Και όπως πάντα, προσεκτικά στο δρόμο. Τα ξαναλέμε.